Κοιμήσου, κοριτσάκι. Είναι μακρύς ο δρόμος. Πρέπει να μεγαλώσεις. Είναι μακρύς. Μακρύς αυτός ο δρόμος. Κοιμήσου, κοριτσάκι. Είναι μακρύς ο δρόμος. Πρέπει να μεγαλώσεις. Είναι μακρύς. Μακρύς. Μακρύς αυτός ο δρόμος. Τη βρήκα στα σκουπίδια. Άνοιξη του 2004. Πριν τους Ολυμπιακούς. Το 2004 είχαν σημειωθεί μερικές περίεργες εξαφανίσεις ζώων από τους δρόμους της Αθήνας. Το γραφείο τύπου του Αθήνα 2004 είχε από καιρό εξαγγείλει πρόγραμμα περισυλλογής, στήρωσης, θεραπείας και επανατοποθέτηση στο περιβάλλον για τα αδέσποτα ζώα της Αττικής. Το Υπουργείο Γεωργίας είχε υποσχεθεί να δώσει 1,5 δις για να οδηγηθούν τα αδέσποτα ζώα σε ειδικές πανσιόν. Εκείνη είχε ακούσει για τις πανσιόν. Το συζητούσαν διεξοδικά 2 γάτες αδέσποτες στον Ακάλυπτο. Εκείνη έβγαλε τη μουσούδα της μέσα από τα σκουπίδια. Τα βλέμματά μας διασταυρώθηκαν. Νομίζω πως αυτή με διάλεξε. Έτσι συναντηθήκαμε. Ένα συννεφιασμένο πρωινό, το Μάρτιο του 2004. Καλώς ήρθες, Μιλού. Καλώς ήρθες. Πώς πάει η συγκατοίκηση με τη Μιλού? Τα σκυλιά δεν ανέχονται τη μοναξιά και εσύ την αφήνεις πολλές ώρες μόνη της. Αν δεν μπορείς να την κρατήσεις, να την πας πίσω εκεί που τη βρήκες. Όσο ακόμα είναι νωρίς. Πρώτο συνηθίσετε η μία την άλλη. Τον τελευταίο καιρό βλέπω όλο περίεργα όνειρα. Χτες ονειρεύτηκα πως έπεσα στον κήπο του σπιτιού μας. Στο Βόλο. Ο πατέρας μου στεκόταν στην είσοδο.
και σκούπιζε τα παπούτσια του από τις λάσπες. Έτρεξα κατά πάνω του να τον αγκαλιάσω. Όσο όμως έσφιγγα τα χέρια μου γύρω του, τόσο πιο διάφανος γινόταν. Ξύπνησα με αναφιλητά και πήγα στο μπάνιο να πληθώ. Κοίταξα το πρόσωπό μου στον καθρέφτη. Ποια είσαι εσύ? Τι θες από μένα? Φύγε από εδώ, χρειά, είπα και έσπασα τον καθρέφτη. Ήταν σαν να μην ήθελα να βγω από εκείνο το όνειρο. Σαν να ήθελα να μείνω για πάντα στην παιδική μου ηλικία, στα χρόνια της αθωότητας. Γιατί δεν μιλάς? Είσαι κι εσύ προληπτική σαν τον πατέρα σου? Όταν φεύγεις, να μην αφήνεις τα λαμπάκια του δέντρου αναμένα. Κάποιο βράδυ θα γυρίσεις και θα βρεις την πυροσβεστική κάτω από το σπίτι σου. Θα έρθεις για φαγητό? Δεν ξέρω ακόμα. Πότε θα μάθεις? Θα δω το πρόγραμμά μου και θα σου πω. Έλα να φας, παιδί μου, και φύγε. Έχω δουλειά. Ποτέ δεν τελειώνουν οι δουλειές σου. Η Λάικα ήταν ένα αδέσποτο ασπρόμαυρο ημίαιμο Fox Terrier πριν την επιλέξουν οι Σοβιετικοί για το διαστημικό τους πρόγραμμα. Ο Ρώσικος σκύλος είναι εδώ και πολύ καιρό μεγάλος φίλος της επιστήμης. Είναι πολύ υπομονετικός και ανθεκτικός σε μακρόχρονα πειράματα, είχε πει ο γραμματέας της Σοβιετικής Ακαδημίας Ιατρικών Επιστημών όταν είχε ρωτηθεί γιατί επέλεγαν τους σκύλους για τα διαστημικά πειράματά τους. Στις 3 Νοεμβρίου του 1957, η Λάικα τοποθετήθηκε στην καμπίνα της και σε μερικά λεπτά εκτοξεύτηκε στο διάστημα, μέσα σε ένα πύραυλο που έφτανε την ταχύτητα των 40.225 χιλιόμετρων την ώρα. Για πρώτη φορά στην ιστορία, ένας ζωντανός οργανισμός αιωρούνταν στο διάστημα. Όταν ξαφνικά, το σύστημα ελέγχου της θερμοκρασίας του θαλάμου χάλασε. Η θερμοκρασία ξεπέρασε τους 40 βαθμούς Κελσίου. Τώρα, στο διάστημα οι επιστήμονες το μόνο που μπορούσαν να κάνουν είναι να βλέπουν την καρδιά της να δουλεύει στο κόκκινο. Μέχρι τη στιγμή που δεν άντεξε άλλο. Και σταμάτησε. Η Λάικα πέθανε σε μόλις 4 ώρες από την εκτόξευση μέσα σε αφόρητους πόνους. 5 μήνες μετά την εκτόξευση, ο δορυφόρος που έμελε να γίνει το φέρετρο της Λάικα αποσυνδέθηκε και έπεσε στη γη. Η Αμερική πανικοβλήθηκε, καθώς υπήρχαν σαφείς αναφορές για ίχνη UFO στον ουρανό.
Open up your heart and free your soul. Πληροφορείται ότι ένα εξελιγμένο, περίπλοκο σύστημα εκπλοκών λειτουργούσε, πως πάνω από 100 κινητά τηλέφωνα ήταν υπομαρακωμένα. Open up your heart and free your soul. Κάποτε ήταν κυνηγός, 30.000 χρόνια πριν. Κατάγεται από το Λύκο. Τώρα ζούμε οι δυο μας, σε ένα διαμέρισμα όπου οι βρύσες στάζουν και οι τείχοι μυρίζουν υγρασία. Όταν είναι δίπλα μου, είμαι σε ασπίδα προστασίας. Κανείς δεν μπορεί να εισχωρήσει εδώ. Μονάχα αυτή κι εγώ. Εδώ είμαστε ασφαλείς. Χιλιάδες χέρια προσπαθούν με τη βία να μας τραβήξουν εκεί έξω. Έξω εκεί που τα κτίρια φλέγονται και τα τύμπανα του πολέμου ηχούν πάνω από τον κόκκινο ωκεανό. Έχω κι εγώ προγόνους και απογόνους, στη Δύση και την Ανατολή, σε έναν κόσμο που δεν τελειώνει ποτέ. Όταν πέθανε ο πατέρας μου, τον θάψαμε στο χώμα. Όταν πέθανε η μητέρα μου ήταν σαν να κάει και η Ακρόπολη. Πού ήσουν? Πουθενά. Κάνεις πάλι το ίδιο. Δεν μπορώ να μην το κάνω. Ξέρεις, αλλιώς ήθελα να είναι οι ζωές μας. Και εσύ δεν μπορείς πια να ακούς τίποτα από μένα. Θέλω τόσο να σου πω. Όμως έχασα τη φωνή μου στο δρόμο. Κάπου θα ζει αυτή η φωνή. Πες της να ξαναγυρίσει. Η σιωπή είναι τόσο όμορφη. Η σιωπή είναι όμορφη μόνο όταν σπάει από έναν καλό λόγο.
σπίτι μας, Μιλού. Αριστοφάνου Σοπτό στην Καστέλα. Πάνω από το Μικρολίμανο και κάτω από το λόφο του προφήτη Ηλία. Πρωτομπήκαμε το 2004 πριν τους Ολυμπιακούς. Ζήσαμε εκεί μαζί 16 ολόκληρα χρόνια. Αχ, μικρή ήσουν ένας δαίμονας. Έπεφτες με το βάρος σου πάνω στο χερούλι της πόρτας, την άνοιγες και κάλπαζες προς την κατηφόρα μέσα από τα αυτοκίνητα. Ζούσες επικινδύνος. Μία μέρα, ένας μηχανόβιος σε πάτησε. Εκτοξεύτηκες στον αέρα, έκανες 3 πυρουέτες και προσγειώθηκες με χάρη στα 4 πόδια σου, σαν πρίμα μπαλαρίνα. Δεν έπαθες το παραμικρό. Ένα άλλο πρωινό, ανήμερο του Πάσχα, το έσκασες παίρνοντας από πίσω έναν κύριο που κουβαλούσε το ταψί με το αρνί. Σε έψαχνα μέχρι που ο ήλιος έδισε. Ήμουν σίγουρη πως έχασα για πάντα. Σε βρήκα στον προφήτη Ηλία, ανάμεσα στα παρκαρισμένα αυτοκίνητα και τα ζευγαράκια που φιλιόντουσαν. Αγνάντευες στη θάλασσα. Τη λάτρευες στη θάλασσα. Μιαν άλλη μέρα είχες κατέβει βόλτα στην παραλία της Καστέλας. Σε βρήκα να κάθεσαι δίπλα σε ένα ψαρά. Κοίταζες με περιέργεια τα νεκρά ψάρια μέσα στο κουφίνι. Λένε πως τα σκυλιά μοιάζουν στα αφεντικά τους. Μήπως τα αφεντικά μοιάζουν στα σκυλιά τους? Αυτή η συνεχής ανταλλαγή κυμάτων άδολης αγάπης ποτέ δεν την ένιωσα με άνθρωπο. Το σπίτι μας, Μιλού, με τα 28 σκαλιά. Όταν ήσουν μικρή τα ανεποκατέβαινες σαν σύμφωνας. Όταν μεγάλωσες, κουβαλούσα στα χέρια μου το γέρικο κορμί σου αδιαμαρτύρητα. Σαν είχα ένα παιδί που μεγάλωσε τόσο γρήγορα και έφυγε σαν μια ανανάσα. Ήσουν η τελευταία εξαίματος απώλεια συγγένειας. Όταν πέθανε ο πατέρας μου τον θάψαμε στο χώμα. Όταν πέθανε η μητέρα μου ήταν σαν να κάηκε η Ακρόπολη. Φίλους δεν έχω, εκτός από τη Μιλού. Είναι παλιά φιλία. Συναντηθήκαμε κάπου στη μέση της διαδρομής. Ακούμε τον ήχο των τυμπάνων στον ύπνο μας, εγώ και η Μιλού. Συναντιόμαστε στον ύπνο μας, αφού γκραζόμαστε τα τύμπανα του πολέμου. Δεν χωράμε εκεί έξω, ούτε στα όνειρά μας δεν χωράμε. Πώς το ξέρω? Γιατί είμαι άνθρωπος της πόλης. Πώς το ξέρω? Γιατί ακούω τον χτύπο των τυμπάνων. Πώς το ξέρω? Γιατί βλέπω το χρόνο να κινείται ανάποδα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Την αγαπάς περισσότερο από μας. Σίγουρα την αγαπάς περισσότερο από μένα. Για να είμαι ειλικρινής, δεν πίστευα πως θα καταφέρεις να την κρατήσεις. Νόμιζα πως θα τη χάσεις κάπου, όπως χάνεις όλα σου τα πράγματα. Μοιάζουμε σε αυτό. Όταν έβγαινες έξω, τα βράδια, έμενα ξύπνια και σε περίμενα. Φοβόμουν ότι θα ξεχάσεις το δρόμο για το σπίτι και δεν θα γυρίσεις ποτέ. Είναι και αυτή η απόσταση ανάμεσά μας. Ποτέ δεν καταφέραμε να τη διανύσουμε στο τέλος. Γιατρέ, τι έχω? Ένα μείγμα άγχους και θλίψης. Συμβαίνει σε πολλές γυναίκες μετά τη γέννα. Δεν μπορούσα να σε πάρω αγκαλιά. Δεν μπορούσα να σε καλωσορίσω στη ζωή όπως σου άξιζε. Θα με
συγχωρήσεις. Όταν μεγάλωσες λίγο σταμάτησες να μου μιλάς. Με εκδικήθηκες. Όταν πάτησες στα 18, μάζεψες ένα σκύλι από το δρόμο και πήγατε να μείνετε μαζί. Αυτό ήταν το τελειωτικό σου χτύπημα. Ένιωσα να σε χάνω για πάντα. Θα μου τη φέρεις? Δεν θα σε ενοχλήσει? Όχι. Φέρτη και παρέα. Θυμάσαι που μου είπες να την πάω στα σκουπίδια? Ευτυχώς που δεν μ' άκουσες. Έλα, Μήλο. Έλα εδώ. Έλα. Ξέρουμε εμείς οι δύο πώς θα βολευτούμε. Ακούσετε το σκύλο μου τον βίον εν ολίγης, κουτάβι μου τον χάρισε προν χρόνων ο στρατηγής. 12 χρόνους έζησε μέσα στην αγκαλιά μας, 12 χρόνους δούλεψε πιστά στη φαμιλιά μας. 12 χρόνους χόρτασε ψωμί και μεγαλεία και τον εφωτογράφιζαν μαζί με τους λογίους. Κουρούλ τον έλεγαν και λάμπες στη λέρα και στη βρώμα. Έχω εγώ αυτό τον θησαυρό, τέτοιο σκυλί θα ξαναβρω, να έχει του Κρούλ το σώμα. Πολλές φορές στη γειτονιά του ρίξανε και φόλες και ο Πόγιας άπλωσε για αυτόν πολλάκι στην απόχη. Μα γλίτωνε σαν έξυπνος απ' τις παγίδες όλες και ξένιαστος ρουχάλιζε στην δάκτικη του κόχη. Όσα δεν τούτοι είχαν κι αυτού μεγάλα και απευκταία, έχασε και τα δόντια του τώρα στα τελευταία. Και πέθανε και ψόφισε και πήρε με μια λύπη, σαν κάτι να μας έλειψε, σαν κάτι να μας λείπει. Κουρούλ τον έλεγαν και λάμπες στη λέρα και στη βρώμα. Έχω εγώ αυτό τον θησαυρό, τέτοιο σκυλί θα ξαναβρω, να έχει του Γκρούλ το σώμα. Η καταγωγή μας, Μιλού, είναι από τη Θεσσαλία. Ο μπαμπάς είναι από την Καρδίτσα και η μαμά από τον Κλινοβό Τρικάλων. Είμαστε μισές βλάχες, ή αλλιώς κουτσόβλαχες και μισές καραγκούνες. Η βλάχικη γλώσσα είναι μία διάλεκτος από ελληνικές και παρεφθαρμένες λατινικές λέξεις. Τα λατινικά τα επέβαλαν οι Ρωμαίοι όταν εγκατέστησαν μόνιμους φρουρούς στα περάσματα των βουνών τις λεγόμενες κλεισούρες. Άκου. Χιγκίν, τι κάνεις? Χαϊχούι πριβαντούρ τσιριβίρι στην κάσα. Τα πουλάκια τιτιβίζουνε στη στέγη του σπιτιού. Το σπίτι του παππού στο χωριό είχε μια κρυφή καταπακτή. Εκεί έκρυβε τις 3 του κόρες και το μοναχογιό του, όταν οι Γερμανοί έκαναν επιδρομή στα βλαχοχώρια. Έχεις ακούσει για την επιχείρηση Πάνθυρας? Τον Ιούλιο του 1942 κατέφτασε στην Πίνδο η πρώτη ορεινή μεραρχία με την ονομασία Edelweiss. Σχέδιο των γερμανικών επιχειρήσεων: η ανάκτηση ελέγχου στους οδικούς άξονες Άρτας Ιωαννίνων από τους αντάρτες του Ελλάς και του Εδές. Καρανιά, Μέτσοβο, Περιβόλι, Μιλιά, Καλαμπάκα, Καστανιά, Αμάραντος, Χαλίκι, Πολυθέα, Γαρδίκι, Κουτσούφλιανη, Μαλακάση, Κλινοβός, Περτούλη, Νεραϊδοχώρη, Ελάτη. Τα βλάχικα χωριά της Πίνδου ισοπεδώθηκαν. Τα σπίτια κάηκαν. Οι άντρες εκτελέστηκαν και μαζί με αυτούς και τα γυναικόπαιδα.
Στον Κλινοβό έκαψαν 43 σπίτια και σκότωσαν 14 κατοίκους. Στην κεντρική πλατεία του χωριού, δίπλα από τον Πλάτανο, έχει το μνημείο με όλα τα ονόματα των πεσόντων στην αντίσταση της κατοχής. Ναι, είσαι περήφανη, μιλού, για το βλάχικο αίμα που κυλά στις φλέβες μας. Γι' αυτό ακούμε τον ήχο των τυμπάνων στον ύπνο μας. Εγώ κι εσύ. Συναντιόμαστε στον ύπνο μας. Αφού γκραζόμαστε τα τύμπανα του πολέμου. Δεν χωράμε εκεί έξω. Ούτε στα όνειρά μας δεν χωράμε. Πώς το ξέρω? Γιατί ακούω τον χτύπο των τυμπάνων. Πώς το ξέρω? Γιατί είμαι άνθρωπος της πόλης. Πώς το ξέρω? Γιατί βλέπω το χρόνο να κινείται ανάποδα. Όλοι μας κληρονομήσαμε, η σημερινή κυβέρνηση και ο ελληνικός λαός, ένα σκάφος έτοιμο να βυθιστεί. Μισεύω και τα μάτια μου δακρύζουν λυπημένα. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, δακρύζουν λυπημένα. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, πόσο σ' αγαπώ βαθιά. Της κερδοσκοπίας. Απ' την πρώτη μέρα Στην ξενιτιά με στεναγμούς βραδιάζει, ξημερώνει. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, βραδιάζει, ξημερώνει. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, πόσο σ' αγαπώ βαθιά. The Greek crisis was enormously significant in several dimensions. It was a humbling of in the same sense in which the global financial crisis. Έχετε για ψηλά βουνά και κάμπι με τα δάση. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά και κάμπι με τα δάση. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, πόσο σ' αγαπώ βαθιά. Mit europäischer Solidarität. Αυτά περί το ναι. Η συμμετοχή είναι στο 62,5%. Είναι συμμετοχή των βουλευτικών του. Η δημοκρατία είναι διέξοδο. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά. Τη νίκη της δημοκρατίας. Αχ, Δεν θα πατρίδα πήγαινα μου αμέσως γλυκιά. μετά το κλείσιμο της κάλπης να κάνω τις δηλώσεις που έκανα και να ερμηνεύσω το Θα σ' αποτέλεσμα του αγαπώ, δημοψηφίσματος όχι θα ως σ' εντολή ρήξης με την Ευρώπη, αγαπώ. αλλά ως εντολή ενίσχυσης διαπραγματικής προσπάθειας για να Θα φτάσουμε σ' σε μια καλύτερη αγαπώ, συμφωνία. θα σ' αγαπώ. Promises further reforms and the privatization of Θα many σ' αγαπώ state-owned ώστε να entities. ξεψυχήσω. In October 2008, Karamanlis's government spokesperson resigns over a corruption scandal. Ήθελα να έχω ένα σπίτι εξοχικό. Με έναν πολύ μεγάλο κήπο. Όχι τόσο για τα λουλούδια, για τα δέντρα και τις πρασινάδες. Βέβαια, να βρίσκονται κι αυτά. Είναι ευμορφότατα. Αλλά για να έχω ζώα. Να έχω ζώα. Τουλάχιστον 7 γάτες. Οι 2 κατάμαυρες. Και 2 σαν χιόνι κάτασπρες. Για την αντίθεση. Έναν σπουδαίο παπαγάλο, τον αγρικό, να λέγει πράγματα με έμφαση και πεποίθηση. Από σκυλιά πιστεύω 3 θα με φτάναν. Θα
θα ήθελε και 2 άλογα. Καλά είναι τα λογάκια. Και ξάπαντος 3, 4 απ' τα αξιόλογα, τα συμπαθητικά εκείνα ζώα, τα γαϊδούρια, να κάθονται οκνά, να χαίρονται οι κεφαλές των, να κάθονται οκνά, να χαίρονται οι κεφαλές των. Κοίτα τι βρήκα στις σημειώσεις μου από το μάθημα της 3ης Λυκείου. Ένα απόσπασμα από την επιστολή του Επίκουρου προς το Μενικαία. Να συνηθίζεις την ιδέα ότι ο θάνατος είναι ένα τίποτα για μας. Γιατί κάθε καλό και κάθε κακό γίνεται αντιληπτό μόνο με τις αισθήσεις. Και ο θάνατος είναι η στέρηση της αίσθησης. Έτσι, το να γνωρίζουμε ότι ο θάνατος δεν σημαίνει τίποτα, μας δίνει τη δυνατότητα να απολαμβάνουμε τη θνητή ζωή μας. Όχι γιατί προσθέτει άπειρα χρόνια σε αυτήν, αλλά επειδή μας απελευθερώνει από τον πόθο της αθανασίας. Γιατί τίποτα κατά τη διάρκεια της ζωής δεν είναι φοβερό για όποιον έχει πραγματικά συνειδητοποιήσει ότι τίποτε το φοβερό δεν υπάρχει στο να μη ζεις. Το πιο φρικτό λοιπόν από τα κακά, ο θάνατος, είναι ένα τίποτα για μας. Ακριβώς επειδή όταν εμείς υπάρχουμε, δεν υπάρχει ο θάνατος. Και όταν έρθει ο θάνατος, τότε δεν υπάρχουμε εμείς. Τώρα θα μου πεις κάτι που θα αλλάξει για πάντα τη ζωή μου. Κρατάς μυστικό. Ναι. Καθόμασταν η μία απέναντι από την άλλη, μέσα στη σιωπή. Ήθελε κάτι να μου πει, αλλά οι λέξεις αναπνίγονταν μέσα στο στόμα της. Σηκώθηκε και μου έδειξε την ακτινογραφία. Πήρε το στυλό της και κύκλωσε μια μαύρη κουκκίδα. Προσπαθούσε να μου εξηγήσει κάτι, αλλά εγώ το μόνο που έβλεπα ήταν ένα στόμα που ανοιγόκλεινε χωρίς ήχο. Ύστερα μου σύστησε έναν γιατρό ειδικό για την περίπτωσή μου. Το μόνο που θυμάμαι από εκείνη τη συνάντηση ήταν το παρατεταμένο τρίξιμο από το κλείσιμο της πόρτας του γραφείου της και τον ήχο από τα τακούνια μου στους άδειους διαδρόμους του νοσοκομείου. Όταν βγήκα έξω, κάθισα στο κηλικείο του νοσοκομείου και πια μια πορτοκαλάδα. Ο πατέρας σου δεν πρέπει να μάθει τίποτα. Μου το υπόσχεσαι. Θα πάω στο γιατρό. Θα έρθεις μαζί μου. Πρέπει να πάρω άδεια από τη δουλειά.
Ετοίμασε το σκυλί και φύγε. Ποτέ δεν τελειώνουν οι δουλειές σου. Τέλος βάζει στη ζωή του, το πρωί της Τετάρτης στις 4 Απριλίου του 2012, ένας ηλικιωμένος άνδρας μπροστά στα μάτια εμβρόντιτων περαστικών στην πλατεία Συντάγματος. Χωρίς κανείς να καταλάβει το παραμικρό ή να προλάβει να παρέμβει, ο αυτόχειρας έβγαλε όπλο και αυτοπυροβολήθηκε στο κεφάλι. Στο σημείωμα που άφησε ανέφερε τα εξής: η κατοχική κυβέρνηση εκμηδένισε κυριολεκτικά την δυνατότητα επιβίωσής μου που στηριζόταν σε μια αξιοπρεπή σύνταξη που επί 35 ολόκληρα χρόνια εγώ και μόνον πλήρωνα για αυτή. Καθώς έχω μια ηλικία που δεν μου δίνει τη δυνατότητα δυναμικής αντίδρασης, δεν βρίσκω άλλη λύση από ένα αξιοπρεπές τέλος, προτού αρχίσω να ψάχνω στα σκουπίδια για τη διατροφή μου. Πιστεύω και εύχομαι
πως οι νέοι χωρίς μέλλον κάποια μέρα θα πάρουν τα όπλα και θα βγουν σε αυτήν εδώ την πλατεία. Προσπαθώ ακόμα. Η φαντασία κουράζεται. Οι αναδρομές και οι αναπαραστάσεις, όσο χρήσιμες κι αν είναι, καταντούν από τα πιο απάνθρωπα πράγματα. Τι άλλο έχουμε από το παρόν τούτο το καριέον? Κάτι τέτοια αποσπάσματα από μια ζωή που ήταν κάποτε ολόκληρη. Συγκλονιστικά κομμάτια. Πολύ κοντά μας, δικά μας για μια στιγμή και έπειτα, μυστηριώδη και απροσπέλαστα. Σαν τις γραμμές μιας πέτρας γλυμμένης από το κύμα ή ενός κοχυλιού στο βυθό. Ίσως αυτά τα πράγματα να είναι η μεγαλύτερη ανακούφιση. I float
talking to the trees. I wish I was a river. I'm talking to the trees. I fly away. What did I do wrong to love you, love you, love you, love you? I'm talking to the trees. I wish I was a river. I'm talking to the trees. I fly away. Οι τελευταίες διακοπές με τη Μιλού ήταν τον Ιούλιο του 2020 στην Κάριστο. Τα καταφέραμε και μπήκαμε στο πλοίο παρά την τρομοκρατία των ειδήσεων για το φωνικό ιό. Ό,τι και να μου λέγανε, εκείνο το καλοκαίρι ήταν για μένα μια ανάσα ελευθερίας. Και ήθελα να το περάσω με τη Μιλού, που ήταν πια 15 χρονών. Και περάσαμε υπέροχα. Με τον ίδιο ενθουσιασμό που μας κατακλείζει κάθε καλοκαίρι δίπλα στη θάλασσα. Ξαπλώναμε μαζί στη ζεστή άμμο κάτω από την ομπρέλα. Τα μουστάκια της έλαμπαν στον ήλιο. Η Μιλού, ένα ημίωμο λαμπραντόρ, κάτασπρη με μια μεγάλη καφέ βούλα στην πλάτη. Απολαμβάναμε τον ήλιο σαν να μην υπάρχει αύριο. Στην Κάριστο, στην πόλη των ανέμων, εκεί που διάλεξαν οι αρχαίοι θεοί να ανοίξουν οι ασκοί του αιώλου. Το σπίτι μας ήταν στο πιο ψηλό σημείο του χωριού, απέναντι από το κάστρο. Τα απογεύματα γναντεύαμε το ηλιοβασίλεμα και αναρωτιόμασταν για το μέλλον. Τι πιστεύεις πως θα γίνει από εδώ και πέρα, Μιλού? Έτσι θα είναι οι ζωές μας? Μου είπε. Δεν πιστεύω στα ποτάμια. Όλο ένα τρέχουν. Δεν πιστεύω στα φύλλα. Όλο ένα πέφτουν. Πιστεύω στα όνειρα. Πώς είναι τα όνειρά σου? Τα δικά μου είναι ασπρόμαυρα. Κάθε βράδυ γίνονται όλο και πιο αχνά, μέχρι που εξαφανίζονται. Έχω δει αυτά που έγιναν και περιμένω υπομονητικά αυτά που έρχονται. Βλέπω το μεγάλο πουλί με τα γαμψά νύχια και τη μακριά ουρά. Το πουλί που παίρνει τις ψυχές και κρόζει τους περαστικούς, όλοι εναντίον όλων και ο καθένας για τον εαυτό του. Στις μεγάλες αλλαγές, μπροστά στη λεωφόρο, ακούω τον χτύπο των τυμπάνων από τους παλιούς πολεμιστές. Βλέπω σήματα καπνού πάνω από τις μεγάλες πόλεις. Και το πουλί με τα γαμψά νύχια και τη μακριά ουρά. Το πουλί που παίρνει τις ψυχές και τις μοιράζει στους περαστικούς. Όλοι εναντίον όλων. Και ο καθένας για τον εαυτό του. Όταν γυρίσαμε από την Κάριστο,
η Μιλού άρχισε να ετοιμάζεται για το μοναχικό ταξίδι της. «Όχι άλλα νοσοκομεία», μου είπε. Λέω, «Σ' αγαπώ τόσο πολύ. Έλα, σήκω, πάμε βόλτα». Λέει, «Όχι τώρα». Λέω, «Τι σκέφτεσαι?» Λέει, «Σε ευχαριστώ που με κράτησες. Δεν θα σε ξεχάσω. Ποτέ». Έρημος τώρα ο βράχος της αγάπης. Κι εγώ πάλι στο ίδιο σημείο. Χιλιάδες πόλεμοι συμβαίνουν στο κορμί μου. Μα ελπίζω πως ένα φύλλο δέντρου το θάνατο νικά.